Πρέπει να σε τσιγκούνεις με το χρόνο σου, όχι με τα λεφτά σου. Βρίσκεις τον εαυτό σου να έχει δύο προσωπικότητες? Με ενδιαφέρει να δω το γραφείο σου ή το λιπομετρητή σου ή την εμφάνιση σου, πώς είσαι τέλος πάντων με το πουκάμισάκι σου έτσι ωραίο. Εμένα ενδιαφέρει να δω πώς μπορώ να βοηθηθώ. Ξυπνώ και κοιμούμαι και λέω ότι ζω τη ζωή που να ήθελα να ζήσω. Δεν μπορείς να πεις εκατάφερα τα. Αν πεις εκατάφερα τα, τέλειωσε. Οπότε το να πεις ότι κάτι λειτουργεί για μένα είναι πολλά επιφανειακό. Κάποιοι να με μυθίσουν εντωμεταξύ. Όσο μεγαλώνεις, έρχονται νέα προβλήματα που είσαι κάπως holy fuck. Θα μπορούσα να πούμε, αντί να λύνω κάποιο πρόβλημα κάποιου πελάτη, να κάθομαι να παίζω παζό με το γιο μου. Και δεν το κάνω τούτο. Ξαφνικά είσαι on bottom of stuff. Πρέπει να είσαι λίγο αφελής για να πετύχεις. Λοιπόν, καλώς όρισες σε ακόμα έναν επεισόδιο από CK Media Works. Έχουμε σήμερα τη φίλη μας η Στέλλα, η οποία είναι καλεσμένη στο δικό μας podcast. Είμαστε συμμαθητές από το Student Life, το οποίο είναι ένα εκπαιδευτικό ακαδημαϊκό course που προσφέρουν για τους επαγγελματίες που θέλουν να γίνουν ελεύθεροι επαγγελματίες στον χώρο της αγοράς. Με τη Στέλλα ακόμα ακολουθούμε κάποια κοινά μαθήματα όσον αφορά το Facebook Ads και γενικά το scaling για τα marketing agencies. Η Στέλλα ξεκίνησε σαν freelancer, στην πορεία ξεκίνησε να το εξελίσσει και να εργοδοτεί άτομα τα οποία βοηθούν και συμμετέχουν στη διαδικασία της ανάπτυξης της. Οπότε, αν έχουμε έτσι ενδιαφέρον συζητήσεις περί ανάπτυξης, υπενθυμίζω ότι στόχος του καναλιού είναι να βρούμε ανθρώπους οι οποίοι μεγαλώνουν και είναι πιο προχωρημένοι στον κόσμο της αγοράς και γενικά στον κόσμο της επιχειρηματικότητας, να τους φέρνουμε στο podcast, στο κανάλι μας, να πιάνουμε όσο πιο πολλή πληροφορία μπορούμε και να τη δούμε σε εσάς τους ανθρώπους που παρακολουθείτε στο YouTube. Οπότε, το πιο λίγο που νομίζω μπορείτε να κάνετε είναι να στηρίξετε το κανάλι με like, share και subscribe. Μπορείτε να στείλετε το σύνδεσμο, by the way, σε κάποιον που πιστεύετε ότι θα εξυπηρετηθεί, αν παρακολουθήσει το επεισόδιο. Στέλλα, καλώς όρισες. Θέλω έτσι να μας δώσεις ένα backstory. Θέλω να κάνεις και στη δική σου εισαγωγή. Τι κάνεις, με τι ασχολείσαι συγκεκριμένα. Και μετά να πιάσουμε το θέμα να το εξελίξουμε. Έχω κάτι υπόψη. Οκ, ωραία. Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα σπουδάζοντας διαιτολογία 6 χρόνια. Καμία σχέση με marketing. Ξεκίνησα έτσι να βλέπω ότι είχα λίγα θέματα στο πώς να φέρω πελάτες μέσα στο γραφείο μου, τέλος πάντων. Και έτσι σιγά σιγά, βλέποντας τις διαφημίσεις του Student Life, είπα να το δοκιμάσω. Κάνοντας το και βλέποντας αποτελέσματα σε μένα, θεώρησα ότι να ήθελα να βοηθήσω και άλλες κοπέλες στον τομέα της υγείας και της ομορφιάς να έχουν τα ανάλογα αποτελέσματα. Έτσι ξεκίνησα σιγά σιγά και εξέλιξα το. Nice. Και τώρα σήμερα κάνεις, έπιασες το κομμάτι που εξειδικευόσουν, που σπούδασες, που ήταν η διαιτολογία, είπες μου, και τώρα ασχολείσαι με το marketing. Πώς σε προέκυψε, ενώ τι έγινε? Είδα ότι πολλές κοπέλες προβάλλονται λάθος στα social media, αν και μου αρέσει και η λέξη λάθος, αλλά προβάλλονται λάθος. Μιλούν πολλά επιστημονικά, δεν συνδέονται με τον κοινό τους και έτσι δεν έχουν αποτελέσματα. Ακούω πολλά συχνά να λένε ο τομέας της υγείας και ομορφιάς είναι κορεσμένος. Έχει πάρα πολλές αισθητικούς, πάρα πολλές κομμότριες, πάρα πολλούς διαιτολόγους και μπορούμε να δουλέψουμε όλοι. Θεωρώ ότι δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Πιστεύω ότι είναι θέμα το πώς δείχνεις τον εαυτό σου και τι προβλήματα δείχνεις στον κόσμο ότι λύνεις. Δεν λύνουμε όλοι τα ίδια προβλήματα. Ένας διαιτολόγος λέει, έλα σε μένα για να χάσεις βάρος. Οκ, και σε όλους τους διαιτολόγους μπορείς να χάσεις βάρος. Μπορείς να χάσεις βάρος και σε ένα διαιτολόγο, και σε ένα γυμναστήριο, και με το ChatGPT πλέον, αν το ρωτήσεις. Ο κάθε διαιτολόγος λύνει ένα διαφορετικό πρόβλημα. Και κάθε αισθητικός το ίδιο. Δηλαδή, μπορούμε να τα κάνουμε όλα και να συμφέρουμε. Μια αισθητικός μπορεί να κάνει μόνο νύχια να είναι το νύχι της, μια άλλη αισθητικός να βοηθάει στην ακμή. Έτσι, κάθε μια έχει τον κύκλο της. Ακουμπάς πολλούς όρους που νιώθω ότι ενδεχομένως να δημιουργηθούν απορίες στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν, τους οποίους να προσεγγίσουμε σιγά-σιγά βήμα-βήμα. Ήθελα πριν να πάμε στους ορισμούς του niche για το πώς ακριβώς εξυπηρετεί την κατηγορία των ανθρώπων, το οποίο θέλω πάρα πολύ να ακούσω. Ήθελα να δούμε λίγο πώς προέκυψε, όντως έχω τα απορία, πώς προέκυψε που τη διαιτολογία να ακολουθήσεις έναν κλάδο που νιώθω ότι είναι εντελώς διαφορετικός, που είναι το κομμάτι του marketing, που αντιλαμβάνομαι ότι έχει και διαφορετικές επιστήμες του marketing με τη διαιτολογία. Και τι είναι εκείνο που σε κάνει σήμερα να συνεχίσεις να επιλέγεις το marketing κάθε μέρα και όχι να επιστρέψεις πίσω στη διαιτολογία? Αρχικά, και για βιοποριστικούς λόγους, γιατί στη διαιτολογία, ναι, εξαρτάται
ποιον είναι το niche σου, ποιον είναι το κοινό σου που θέλεις να προσεγγίσεις, το πρόβλημα που θέλεις να λύσεις. Αλλά είναι διαφορετικό να κάνεις με B2B, δηλαδή να εξυπηρετείς εταιρείες, και διαφορετικό να εξυπηρετείς πελάτες. Είναι και πιο δημιουργικό το marketing και πάντα ήμουν μεταξύ των δύο, είτε marketing είτε διαιτολογία, τι να σπουδάσω. Αν και θεωρώ ότι τα πτυχία τελικά παίζουν ιδιαίτερο έτσι. Τουλάχιστον όχι σε όλα τα επαγγέλματα. Όχι σε όλα τα επαγγέλματα, ναι. Και αποφάσισες να ακολουθήσεις το marketing γιατί αντιλαμβάνομαι ότι έβλεπες πιο πολλές πιθανότητες ή μάλλον έβλεπες τον εαυτό σου να βιοπορίζεται μέσα από το επάγγελμα αντί στο κομμάτι της διαιτολογίας. Ναι, και θεώρησα ότι είμαι και πιο παθιασμένη. Δηλαδή θεωρώ ότι αν είσαι παθιασμένος με εκείνον που κάνεις, ό,τι και να είναι, να βρεις τρόπο να πετύχεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είχες ξεκινήσει, η πρώτη σου επαφή με το marketing ήταν μέσα του student life? Μπράβο, ναι. Okay. Ξεκίνησα από τζαμέ, ανίδεη, δεν ήξερα να ανοίξω το Facebook που λέει ολός. Έτσι, σιγά σιγά, βήμα-βήμα, βοήθησε με πάρα πολλά ο Πόλης και ο Σάββας και οι υπόλοιποι, αλλά ιδιαίτερα ο Πόλης, στον τρόπο που σκέφτομαι. Να αλλάξει το mindset μου, γιατί ένιωθα ότι ναι, ο τσαμέ είμαι, να πιάνω μια ζωή 500 και 1.000 ευρώ και μια χαρά είμαστε. Σιγά σιγά είδα ότι είναι έτσι. Μπορώ παραπάνω, γιατί σε όλες μου τις δουλειές, γιατί ως διαιτολόγος εργαζόμουν και σε άλλες δουλειές, σε γυμναστήρια, σε health food stores. Ένιωθα ότι αξίζω κάτι παραπάνω. Δεν ήξερα τι. Ένιωθα ότι δεν μπορώ να έχω boss, ότι κάτι πάει χει, ότι δεν είναι έτσι η ζωή μου. Αποκλείεται να είναι ότσαμε. Άρα, εισηγείς ότι το πιο δύσκολο πράγμα που χρειάζεται να αντιμετωπίσεις πριν να αλλάξεις την κατεύθυνση σου ήταν το να ξεπεράσεις τις πεποιθήσεις που είχες όσον αφορά το τι μπορείς να πετύχεις στη ζωή σου και μετά να ξεκινήσεις να δράσεις. Ήταν το πρώτο barrier. Ακριβώς. Και θέλω να παρεξηγηθώ. Έχει ανθρώπους που θέλουν να είναι υπάλληλοι, η αρέσκη τους, η ικανοποιά τους. Δεν έχει πρόβλημα. Απλώς δεν ήταν κάτι για μένα. Ένιωθα ότι θέλω κάτι παραπάνω. Δηλαδή, ακόμα και τώρα που έχω το agency μου, κάθε λίγο θυμούμαι και κάτι άλλο να κάνω, κάποια άλλη υπηρεσία, κάπως αλλιώς να βοηθήσω τις κοπέλες που έχω ως πελάτες να λύσουν το πρόβλημα τους. Θα ήθελα απλώς να προσθέσω και συμφωνώ μαζί σου, απλώς ενισχύω το, ότι πιστεύω ακράδαντα ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι όντως μπορούν να είναι εργοδοτούμενοι σε μια εταιρεία. Και πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να είναι πάρα πολλά πετυχημένοι στις δουλειές τους και στις καριέρες τους, ότι δεν χρειάζεται όλοι οι άνθρωποι να είναι μέσα στον κόσμο της επιχειρηματικότητας. Σίγουρα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι πολύ πιο υπεύθυνοι από πολλούς επιχειρηματίες. Και ότι θεωρώ ότι είναι όντως θέμα πεποιθήσεων το πόσο μπροστά μπορούμε να πάμε. Ακόμα και σε μια καλή δουλειά να είσαι μια καλή θέση, και διατίθεσαι να μπει να ρισκάρεις, να μπει στον κόσμο της επιχειρηματικότητας που έχει ρίσκο όσον αφορά το capital, το investment που χρειάζεται να κάνεις, τα άτομα που χρειάζεται να εργοδοτήσεις. Πιστεύω ότι όντως μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Τώρα, Στέλλα μου, στην Astro Social είναι το brand της Στέλλας. Εξειδικεύεστε σε συγκεκριμένα σημεία, έχετε κάποια συγκεκριμένα πράγματα που προσφέρετε σαν υπηρεσία? Ναι, προσφέρουμε meta ads, δηλαδή διαφημίσεις σε Facebook και Instagram, στοχευμένες, με συγκεκριμένη μέθοδο, εμείς ονομάζουμε την Client Now, που φέρνει πελάτες είτε για τηλεφωνήματα, είτε στα μηνύματα για να κλείσουν ραντεβού. Αρέσκει μου το Client Now. Τι σημαίνει Client Now, πώς προέκυψε? Είναι συγκεκριμένη ροή εργασίας που ακολουθούμε, συγκεκριμένα πράγματα που θέλουμε να γράφουν πάνω τα γραφιστικά και τα λεκτικά και τα βίντεο για να πουλήσουν. Και είναι Client Now, δηλαδή είναι τόσο άμεσος ο τρόπος. Να δώσω ένα παράδειγμα. Ξεκίνησα χθες διαφημίσεις με μια καινούρια πελάτη, σαν καινούριο account, καινούριο μαγαζί που δεν την ξέρει ο κόσμος, είναι αισθητικός η κοπέλα. Μόλις ξεκίνησε η διαφήμιση, μπορεί να έπιασε από το απόγευμα μέχρι το βράδυ τουλάχιστον 10-15 μηνύματα και μιλούμε για budget 5 ευρώ την ημέρα. Χωρίς υπερβολή. Ενώ με άλλες μεθόδους ή απλά να κάνουν ένα boost μια φωτογραφία, μπορεί να δίνουν και 10 και 20 ευρώ την ημέρα, χωρίς τα αποτελέσματα. Και αντιλαμβάνομαι μέσω των μηνυμάτων οι πελάτες σου επικοινωνεί μαζί με τους ανθρώπους που έστειλαν μήνυμα και διευθετεί τα ραντεβού για να προχωρήσουν σε αγορά. Ακριβώς. Σίγουρα στα 10 άτομα που να στείλουν μήνυμα δεν σημαίνει ότι να κλείσουν όλοι. Σωστά. Τι percentage έχει, τι closing rate έχουν, ας πούμε, σε τις καμπάνιες? Εξαρτάται. Δεν θέλω να είμαι απόλυτη, εξαρτάται. Απλώς
Βλέπουμε ότι οι πελάτες μας βγάζουν τα λεφτά τουλάχιστον διπλάσια τα έξοδα τους. Nice. Απλώς για να διευκρινίσω, τώρα συνειδητοποίησα ότι η ερώτηση ήταν λίγο πιο στοχευμένη. Το closing rate αναφέρεται στο πόσα άτομα προχωρούν σε αγορά από τον αριθμό των ατόμων που δηλώσαν συνολικά ενδιαφέρον για μια υπηρεσία. Αν για παράδειγμα είχαμε 10 ενδιαφερομένους ανθρώπους οι οποίοι επικοινωνήσαν μαζί μας για μια υπηρεσία, και από τους 10 ανθρώπους, οι 5 για παράδειγμα εμφανίστηκαν στο ραντεβού, από τους 5, πόσοι άνθρωποι ήταν αυτοί που προχωρήσαν σε αγορά. Οπότε η ερώτηση προς τη Στέλλα ήταν κατά πόσον το closing rate σημειώσει ότι υπάρχει ένα ποσοστό σε closing rate που θεωρείται OK, acceptable. Συνήθως είναι πάνω από 20% στο closing rate. Στέλλα, αντιλαμβάνομαι ότι σε τη διαδικασία του Client Now και μέσα από τις διαδικασίες του Meta, είναι οι μόνες υπηρεσίες που προσφέρετε το Meta ή έχετε και άλλες υπηρεσίες? Έχουμε και άλλες υπηρεσίες. Έχω ανοίξει τις τελευταίες μέρες ένα group για γυναίκες επιχειρηματίες στον τομέα της υγείας και ομορφιάς, οι οποίες μπορεί μόλις να ξεκίνησαν και έτσι να μην έχουν τα οικονομικά μέσα να στηρίξουν την υπηρεσία μου, και είναι ουσιαστικά εκπαιδευτική υπηρεσία. Κάνουμε σεμινάρια, δίνουμε tips, απαντούμε ερωτήσεις, έχουμε lives. Κάνουμε και lives ταυτόχρονα. Ναι. Μέσω του group. Super nice. Είχα ξεκινήσει και αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν μέσα στις υπηρεσίες των διαφημίσεων, αντιλαμβάνομαι ότι αναλαμβάνετε δοκουμέντα γραφικών, της κειμενογραφίας και βίντεο. Και βίντεο ταυτόχρονα. Ναι, βίντεο έτσι μέχρι 1 λεπτό. Όχι μακροσκελή βίντεο. Nice. Αφοσιωμένο για social media δηλαδή. Μπράβο, ναι. Nice. Ήθελα να σε ρωτήσω, εμπειρικά, μέσα από το κομμάτι των Meta Ads, ποιος πιστεύεις ότι είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να ξεκινήσεις να φέρνεις τα πρώτα αποτελέσματα? Για παράδειγμα, αν είμαι ένας άνθρωπος που μπορεί να μην έχουν budget ακόμα να αγοράσω υπηρεσίες marketing, αλλά χρειάζεται να κάνω κάτι για τη δουλειά μου. Τι θα συμβούλευες κάποιον ο οποίος προσπαθεί να το κάνει μόνος του, να προσέξει σαν παραμέτρους για να μπορέσει να ξεκινήσει να φέρνει έστω και 5-10 αποτελέσματα που μπορεί μόνος του? Αρχικά το να ποστάρουμε καθημερινά ή όσες πιο πολλές φορές ποστάρεις, τόσο το καλύτερο. Θεωρώ το ότι δεν είναι μια σωστή πρακτική εάν δεν ξέρεις τι να ποστάρεις. Καλύτερα να ποστάρεις μια φορά την εβδομάδα ή 2 φορές το μήνα και να είναι σωστά στοχευμένα με μια στρατηγική πίσω. Επίσης πρέπει να σκέφτεσαι τον άνθρωπο που θέλεις να βοηθήσεις. Προσπαθείς να προβάλλεις όχι τον εαυτό σου, όχι την υπηρεσία σου, αλλά το πρόβλημα, τη λύση στο πρόβλημα του ουσιαστικά. Άρα εννοείς χρειάζεται ένας άνθρωπος που προσφέρει υπηρεσίες, ένας πάροχος υπηρεσίας, να μπορεί να αντιλαμβάνεται το πρόβλημα που πάει να λύσει για κάποιον που το βλέπει για πρώτη φορά. Ακριβώς. Και πρέπει να σκέφτεται ότι δεν πάω να αυτοπροβληθώ. Δεν με ενδιαφέρει, ας πούμε, εμένα θέλω να χάσω βάρος, δεν με ενδιαφέρει να δω το γραφείο σου ή το λιπομετρητή σου ή την εμφάνιση σου πώς είσαι, τέλος πάντων με το πουκάμισάκι σου έτσι ωραίο. Εμένα ενδιαφέρει με να δω πώς μπορώ να βοηθηθώ. Πώς μπορείς να μου λύσεις το θέμα μου. Σωστά. Είχα την εντύπωση ότι κάποτε είχες έτσι μια μεγάλη κατηγορία εταιρείες οι οποίες ήταν πιο καταρτισμένες, νομίζω, έτσι μέσα στον χώρο. Εταιρείες οι οποίες ήταν 40 χρόνια πλάς μέσα στην αγορά. Και ήθελα να σε ρωτήσω, αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει ένα χάσμα γενναιό μεταξύ του niche που επέλεξες τώρα να εξυπηρετήσεις και των ανθρώπων που εξυπηρετούσες πριν, κάποιους μήνες. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία, την αλλαγή, να το πούμε, που ξεκίνησες από το ένα niche και καταλήγεις στο άλλο, αντιλαμβάνομαι ότι πρόσεξες κάποιες διαφορές. Ποιες είναι οι διαφορές που συνειδητοποίησες ότι υπάρχει σαν χάσμα γενναιών μέσα από εταιρείες που είναι εγκαταρτισμένες 30-40 χρόνια στην αγορά και ανθρώπους που ξεκινούν τώρα? Αρχικά, οι εταιρείες που βλέπω ότι είναι 30-40 χρόνια έτσι, στον τομέα τους, για κάποιον περίεργο λόγο ζητούν πιο λίγα. Θέλουν απλά να έχουν παρουσία, συνήθως. Τι ζητούν πιο λίγα? Δεν έχουν απαιτήσεις στο πώς θα φαίνονται ιδιαίτερα τα γραφιστικά τους, να είναι πάρα πολλά επαγγελματικά. Θέλουν απλά να έχουν μια παρουσία. Συνήθως το που μου λέουν. Αναγκαίον κακό. Αναγκαίον κακό. Μπράβο, ναι. Αναγκαίον κακό. Ενώ οι κοπέλες που ξεκινούν τώρα είναι τα τελευταία 5, 6, 7, 10 χρόνια. Έτσι, ξέρουν ακριβώς τι θέλουν.
είναι πιο διαβασμένες. Θέλουν έτσι πιο συγκεκριμένα πράγματα. Δεν είναι κακό ούτε το ένα ούτε το άλλο. Απλώς είναι κάποιες διαφορές. Θεωρείς ότι οι άνθρωποι που ξεκινούν τώρα, αντιλαμβάνομαι έχουν και πιο πολύ την αντίληψη για τα social media, είναι πιο invested, είναι πιο επενδυμένοι μέσα στην διαδικασία της εξυπηρέτησης και γενικά της προβολής τους, ή είναι κάτι το οποίο αφήνουν εντελώς πάνω όπως αφήναν οι άλλες οι εταιρείες, οι πιο καταρτισμένες? Θέλουν πιο πολλά να τα βλέπουν. Δηλαδή, όταν βλέπω, έχω παλιούς πελάτες, οι οποίοι λέω μου, Στέλλα, θέλω καν να βλέπω τα content calendar σου, έχω πλήρη εμπιστοσύνη. Ενώ οι κοπέλες τώρα που έχω θέλουν να τα βλέπουν, θέλουν να κάνουν αλλαγές, δεν είναι κακό να κάνουν αλλαγές. Θέλουμε έτσι να δείξουμε το κάθε brand να νιώθει ότι είναι ο εαυτός του στα social media. Πολύ καλά, πολύ καλά. Και αντιλαμβάνομαι, έχεις και εσύ όρους και προϋποθέσεις όσον αφορά το πόσες φορές μπορεί κάποιος. Ναι, γιατί η λεπτή γραμμή του. Ακριβώς. Κάνουμε συνήθως ένα γύρο αλλαγό. Okay, nice. Acceptable. Στέλλα, τώρα, εσύ αντιλαμβάνομαι, χτίζεις μια μικρή ομάδα, όπως και εγώ καλή ώρα. Και έτσι τώρα, πώς έγινε η κατανομή των εργασιών μέσα στο agency, πώς λειτουργεί ακριβώς το agency? Ωραία. Λοιπόν, είμαστε 3 υπαλλήλοι και 2 συνεργάτες. Ωραία. Έχω τη γραφίστρια μου, η οποία ασχολείται και λίγο με το κομμάτι του editing, ας πούμε, αν είναι κάποια απλά πλάνα ή φωτογραφίες που πρέπει να βάλουμε μαζί. Τη social media manager μου, που κάνει τις διαφημίσεις, κάνει τα content calendar. Εγώ που είμαι στη στρατηγική. Έχουμε ένα άτομο που στέλνει τις προσφορές, στέλνει τα τιμολόγια κτλ. Έτσι οργανώνει λίγο την κατάσταση. Και έχουμε και συνεργάτη που βγάζει φωτογραφίες και βίντεο. Ωραία. Οπότε είναι αναθετημένες όλες οι δουλειές σε ξεχωριστά άτομα. Ακριβώς. Εγώ είμαι στο κομμάτι της στρατηγικής. Πιο πολλά πελάτες να μιλήσουν μαζί μου στην αρχή. Μετά στη ροή μιλούμε με τους υπαλλήλους. Κάνει μου εντύπωση και είναι ένα θέμα που ήθελα να ακουμπήσουμε. Αντιλαμβάνομαι έχεις και ένα γιον. Ναι. Μέσα στην εξίσωση και είσαι και παντρεμένη. Οπότε έχεις συζυγικά καθήκοντα και ταυτόχρονα καθήκοντα μητέρας μέσα στην εξίσωση της επιχειρηματικότητας. Εντάξει, η δουλειά, και αντιλαμβάνεσαι όταν μπαίνεις στη διαδικασία του startup ότι έχεις πολλά πράγματα που πρέπει να τρέξεις εσύ μέχρι να μπορέσεις να βρεις άλλα άτομα, μέχρι να έχεις χρήματα να προσλάβεις άλλα άτομα και αντίστοιχα σε όλη τη διαδικασία της ανάπτυξης. Πώς είναι η εμπειρία σου μέχρι στιγμής έχοντας όλες αυτές τις ευθύνες? Είναι ένα χάος. Αλλά επειδή αγαπώ τον κάθε τομέα της ζωής μου και πραγματικά νιώθω ότι είμαι στο σημείο που να ήθελα να ήμουν και δεν συμβιβάζομαι με τίποτε, όσες δυσκολίες και να έχω, αξίζουν για μένα και δίνει μου δύναμη. Είναι πάρα πολλά δύσκολα να το μπαλανσάρω. Σίγουρα θέλω βοήθεια σε όλους τους τομείς. Το άγχος είναι πάρα πολύ, δηλαδή θέλω κάπως να απομυθοποιήσουμε το entrepreneur, ας πούμε, mindset. Δεν μπορούν όλοι. Κάποιες φορές αμφιβάλλω με τον εαυτό μου αν μπορώ εγώ, αν μπορώ να αντέξω τέλος πάντων. Ειδικά ως μάμα, γιατί είναι πάρα πολλοί ρόλοι μαζί. Είναι πάρα πολλά δύσκολο, πάρα πολλά στρεσογόνο. Έχει κάποιες φορές που μπορώ να κοιμούμε 3-4 ώρες την ημέρα, ας πούμε, μόνο. Απλώς εν τούτον, αν δεν το αγαπάς τούτον που κάνεις, δεν μπορείς να αντέξεις τούτη την καθημερινότητα. Βρίσκεις τον εαυτό σου να έχει 2 προσωπικότητες? Μπορεί και παραπάνω. Ναι, πολλές φορές βλέπω το τούτο. Ανάλογα και με ποιον πελάτη μιλώ. Ανάλογα αν μιλώ στο προσωπικό μου, αν μιλώ στον άντρα μου, αν μιλώ στο παιδί μου, σίγουρα, ναι. Πολλοί ρόλοι. Σε βαθμό που ούτε εσύ ήδη αναγνωρίζεις τον εαυτό σου μερικές φορές ή είναι πιο ελεγχόμενο, να σου πούμε? Όχι, θεωρώ είναι ελεγχόμενο. Απλώς βλέπω ότι κάθε μήνα μαθαίνω κάτι καινούριο, κάθε μήνα με μια άλλη Στέλλα. Και ότι αν μου έλεγες πριν 2, 3, 4 χρόνια ότι να μου σε τούτο σημείο, θα σε πίστευκα. Ποιο είναι το σημείο που βρίσκεσαι σήμερα? Θεωρώ έναν καλό σημείο. Θεωρώ ότι ξυπνώ και κοιμούμαι και λέω ότι ζω τη ζωή που να ήθελα να ζήσω. Ωραίο. Και αντιλαμβάνομαι ότι μέσα στη διαδικασία της ανάπτυξης υπήρχαν κάποιες θυσίες που έπρεπε να κάνεις σε την εξίσωση, γιατί αντιλαμβάνομαι ξεκίνησες σαν freelancer, όπου στην αρχή, το ρίσκο είναι πιο περιορισμένο. Δηλαδή, αν δεν έχεις δουλειά ένα μήνα, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, είσαι μόνο εσύ μέσα στην εξίσωση, ενώ δεν μπορεί να πάει κάτι πολύ λάθος. Όσο μεγαλώνεις και όσο πιάνεις άτομα, είναι απλά ότι ξέρεις, αν δεν πάει καλά αυτόν, έχω άτομα που πληρώνονται stand-by τώρα, χρειάζεται να προσφέρουμε στα άτομα.
Ήβρες τον εαυτό σου να κάνει κάποιες θυσίες μέσα σε αυτό το πράγμα, φεύγοντας από την εξέλιξη του freelancer και προχωρώντας στο κομμάτι της ανάπτυξης του agency? Να σου πω, εγώ είμαι του ρίσκου. Okay, nice. Ελεγχόμενο ρίσκο, δηλαδή κάτι μπορεί να φαίνεται ας πούμε ότι είναι πάρα πολλά ρυψοκίνδυνο, αλλά φτιάχνει μου στο τέλος γιατί μέσα μου μετρώ τα πάντα, πολλά γλυόρα. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι κάτι θετικό για μένα, που τα λίγα θετικά μου τέλος πάντων, γιατί ακόμα μαθαίνω, αλλά ακόμα με πληρώνω εμένα όσο θα ήθελα. Θυσιάζω τέλος πάντων το μισθό μου για να μένει κάτι μέσα, για να πληρώνονται οι κοπέλες μου, το προσωπικό μου τέλος πάντων. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι θυσιάζω το. Για μένα είναι πρώτα το άστρο και μετά τα άλλα όλα. Και κάτι που πληγώνει τους ανθρώπους μου πολλές φορές, γιατί θα μπορούσα ας πούμε, να είμαι σε έναν τραπέζι με τους δικούς μου. Θα μπορούσε να πάρω εγώ το μωρόν ιδιαίτερα. Θα μπορούσε, ας πούμε, αντί να λύνω κάποιο πρόβλημα κάποιου πελάτη, να κάθομαι να παίζω πάζο με το γιο μου. Και δεν το κάνω τούτο. Και είναι ένα ρίσκο που πρέπει να πιάσω τώρα για μετά. Πληγώνει το feedback? Όχι. Θέλω το feedback, ειδικά το αρνητικό, για να με κάνει να νιώσω καλύτερα. Να εξελιχθώ, να νιώσω ότι, ας πούμε, είπες μου τούτον το αρνητικό, πώς μπορώ να το φτιάξω. Φτιάχνω το και μετά νιώθω ότι είμαι σε ένα σημείο πολύ καλύτερο από ό,τι ήμουν πριν το feedback. Βρίσκω ενδιαφέρον. Ξέρεις τι άλλο βρίσκω ενδιαφέρον? Πολλές φορές η οικογένεια μας, οι στενοί μας άνθρωποι, που θέλουν όντως το καλό μας, δεν έχω αμφιβολία για το αν θέλουν το καλό μας, προσπαθούν να μας πείσουν ότι το που κάνουμε ή οι επιλογές που κάνουμε όσον αφορά το πού αφιερώνουμε τις πιο πολλές ώρες της ζωής μας ή το τι θεωρούμε σημαντικό πλέον στη ζωή μας, είναι κάπως αποτρεπτικό. Εν τύπου, ξέρεις τι, χρειάζεται να το κάνεις το πράγμα τόσες ώρες. Εν είναι ηλικία σου να το κάνεις. Πώς το κάνεις πιο μετά, ή μπορείς να το κάνεις, πρέπει να το κάνεις πιο νωρίς. Πώς νιώθεις όταν άνθρωποι δικοί σου μπαίνουν στην διαδικασία και προσπαθούν να αμφισβητήσουν, χωρίς να θέλουν να το κάνουν κακόβουλα εννοώντας? Πώς νιώθεις και πώς το διαχειρίζεσαι το κομμάτι, ειδικά όταν έχεις οικογένεια? Πολλές φορές λέω μου, Στέλλα, έκαμε στο για να έχεις παραπάνω χρόνο για τον εαυτό σου και τελικά δουλεύεις 24 ώρες στο 24ωρο. Το 15 Αύγουστο, ας πούμε, ενώ το προσωπικό μου ήταν με τις άδειες του, εγώ ήμουν με το λάπτοπ μου κανονικά, έκανα τη στρατηγική μου για τη χρονιά. Νιώθω ότι είναι έξω από μένα. Δεν το αφήνω να με αγγίζει. Δηλαδή μπαίνει που το ένα, βγαίνει που το άλλο. Δεν με αγγίζει καν. Γιατί ξέρω ότι με αγαπούν και εγώ αγαπώ τους, απλώς δεν σκεφτόμαστε με τον ίδιο τρόπο. Και με τους ανθρώπους που σκεφτόμαστε με τον ίδιο τρόπο και δεν είναι στο σημείο που θα ήθελα να είμαι, λαμβάνω τόσο υπόψη μου την άποψή τους. Και συμφωνώ, και ούτε είναι κακό. Το ότι η οικογένεια και αγαπούμε τους σαν ανθρώπους δικούς μας σημαίνει ότι πρέπει να συμμεριζόμαστε και να παίρνουμε τις αποφάσεις που παίρνουν οι ίδιοι τον εαυτόν τους για εμάς. Ναι. Ακριβώς. Και κάποιες φορές είναι δύσκολο για εκείνους να καταλάβουν ότι με μου Στέλλα σε ξερόκελη. Δηλαδή, ακούω το που μου λέει, απλώς επιλέγω να κάνω το δικό μου. Δεν είμαι ξερόκελη. Ναι, απλώς επιλέγω να κάνω το δικό μου. Στέλλα, αναφέρεσαι έτσι. Θέλω να σε ευκαλώ λίγο με το κομμάτι το πιο προσωπικό. Και θέλω να επιστρέψουμε λίγο στο κομμάτι να ανέφερες έτσι μερικές φορές συνεχομένες στο κομμάτι στρατηγική, και κάτι το οποίο πολλοί κόσμος νομίζω λίγο μπερδεμένο στο μυαλό του. Ακούει πάρα πολλούς marketers, και όχι μόνο marketers, και άλλους ανθρώπους έξω που μιλούν για στρατηγική. Μιλούν για στρατηγική marketing, στρατηγική πωλήσεων, στρατηγική branding, στρατηγική προβολής. Τι είναι για σένα στρατηγική και πώς θα το προσδιορίζεις για κάποιον που πραγματικά έχει ιδέα μέσα στον κόσμο του marketing και θέλει να μάθει? Στρατηγική για μένα είναι τα βήματα που ακολουθείς για να πετύχεις το σκοπό σου. Οι κινήσεις που ακολουθείς, τα μέσα που επιλέγεις για να προβάλλεις το μήνυμα σου και να πετύχεις το σκοπό σου. Τούτον είναι στρατηγική για μένα. Για παράδειγμα, έχεις με κάποιον πελάτη ή μια δική σου εμπειρία που... Ωραία. Για παράδειγμα, για μένα. Τώρα προσεγγίζω κοπέλες οι οποίες θέλουν να αυξήσουν τα ραντεβού τους. Πώς μιλώ σε εκείνες τις κοπέλες? Κάθομαι, γράφω μια περσόνα. Χαρακτηριστικά τους, τα προβλήματα που μπορεί να έχουν. Και την ώρα που γράφω τα γραφιστικά μου, τέλος πάντων, κάνω τα βίντεο μου, μιλώ σε εκείνη την περσόνα. Μιλώ σε εκείνη την κοπέλα, έχω μέσα στο μυαλό μου το συγκεκριμένο άτομο. Κάθομαι και γράφω, πρώτη εβδομάδα του Σεπτέμβρη, να κάνω χ κινήσεις. Δεύτερη εβδομάδα του Σεπτέμβρη, χ κινήσεις. Και σιγά σιγά χτίζω το πώς να το φέρω και που θέλω, ώστε το κοινό μου να είναι έτοιμο να καταλάβει και να δεχτεί το μήνυμα.
Οκ, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αν ήταν να το δώσουμε σε πρακτικά βήματα, για παράδειγμα, την πρώτη εβδομάδα θέλουμε να κάνουμε τούτον, τη δεύτερη τούτον, πώς θα έβαζες, ας πούμε, 5 βήματα μπροστά που μπορεί να ξεκινήσει ένας freelancer να κάνει στρατηγικά κάποια βήματα για να μπορέσει να αποκτήσει τους πρώτους του πελάτες? Πρώτα, να έβρει το πρόβλημα που θέλει να λύσει. Όχι τον ίστου τύπου θέλω να κλείνω γυμναστήρια. Θέλω να κλείνω, ξέρω εγώ, γυμναστήρια μεγάλα που έχουν χρόνια στον κλάδο και δεν έχουν ουσιαστική παρουσία στα social media. Τούτον είναι ένα πρόβλημα που λύνω. Λύνω τους το πρόβλημα ότι δεν έχουν ουσιαστική παρουσία στα social media. Ωραία. Μετά κάθομαι, γράφω τις περσόνες, τα χαρακτηριστικά τους, ακριβώς τι προβλήματα έχουν, πώς τους λύνω τα προβλήματα τους, ετοιμάζω τα πακέτα μου. Άλλο πρόβλημα τώρα το πώς φτιάχνω τα πακέτα, γιατί δεν είναι καθόλου στάνταρτ ο τρόπος που φτιάχνουμε τέλος πάντων τα πακέτα. Και μετά φτιάχνουμε τα social media μας εμάς, γιατί δεν γίνεται να πουλάς διαφήμιση και να με διαφημίζεσαι. Σωστά, συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ. Και είμαι ένοχος, by the way, έκανα το πιο παγιές στο παρελθόν. Και εγώ το ίδιο με κάτι cold calling που είμαι σε κάποιους μπορεί να λειτουργεί. Αν πουλάς υπηρεσίες cold calling ή εκπαίδευση cold calling, it's absolutely fine. Αν πουλάς υπηρεσίες διαφημίσεις και υπόσχεσαι ότι να φέρεις νέους πελάτες για κάποιον άλλον και το κάνεις για τον εαυτό σου, I would suggest, θα εισηγούμουν ότι ξεκινά να βοηθήσεις πρώτα τον εαυτό σου και μετά να βοηθήσεις άλλους ανθρώπους. Και τύχε μου να έχω συνεργάτη που μου έλεγε δουλεύουν οι διαφημίσεις στα social media, ενώ πουλούσαμε διαφημίσεις στους πελάτες μας, που είχαμε αποτελέσματα, και ήθελε να στέλνουμε μηνύματα. Cold μηνύματα. Εσείς εκ μέρους του, δεν το καταλάβα εξήγημα το λέω. Ως συνεργασία, που εμείς οι δύο μαζί κάναμε social media management, δεν επίστευε ότι μπορούμε να βρούμε πελάτες από διαφημίσεις social media. Ήταν συνεργάτης σου στο ήταν συνεργάτης μου στο agency, στο Άστρο. Και θεωρούσε ότι θα ήταν μια πάρα πολύ καλή ιδέα να στέλνουμε μηνύματα. Άρα για μένα είναι αντιφατικό. Έπιασε. Απλά για το εξηγήσουμε. Ήταν η Στέλλα μαζί με ακόμα ένα συνεργάτη. Είχαν μαζί το agency. Η Στέλλα εισηγεί του να τρέξουμε διαφημίσεις για να βρούμε νέους πελάτες. Και ο συνεργάτης εισηγεί του ότι δεν είναι ο τρόπος αποτελεσματικός για να. Ναι, ακριβώς. Ο καθένας μπορεί να σκέφτεται πώς θέλει. Είναι κακό να σκέφτεται ο καθένας έτσι, να κάνει τις κινήσεις του. Απλώς εγώ συνεχίζω να πιστεύω. Και βλέποντας και ήδη από τις διαφημίσεις που βάζω και στους πελάτες μου αλλά και στον εαυτό μου, ότι είναι μια πάρα πολύ καλή μέθοδος η διαφήμιση στα social media. Και δεν θα μπορούσα να το πουλώ τόσο έντονα εάν δεν το επίστευα. Σωστά. Και Στέλλα μου επιτρέπεις να κάνω μια μικρή τοποθέτηση, είδαμε. Πολλές φορές, πολλοί κόσμος νομίζει ότι η αυτοεπίθεση έρχεται με το να κοιτάζουμε τον εαυτό μας στον καθρέφτη και να λέμε ότι είμαστε καλοί άνθρωποι, είμαστε δυνατοί, ότι μπορούμε να πετύχουμε και προσθέτουμε πράγματα μέσα σε το λεξιλόγιο του καθημερινά να πετύχω στη ζωή μου. Και ξεχνούν το κομμάτι του έκανα το τόσες πολλές φορές που δεν κάνει νόημα να με δουλέψει το πράγμα. Όταν κάνεις κάτι τόσες πολλές φορές, και όταν τρέξεις τόσες, για παράδειγμα, διαφημίσεις τώρα καλή ώρα, όταν τρέξεις τόσες πολλές φορές διαφημίσεις, όταν κάνεις τόσες πολλές φορές βίντεο, όταν εξυπηρετείς τόσες πολλές φορές πελάτες, και ξεκινήσεις και καταλαβαίνεις τη διαδικασία, και κινήσκεται σαν την παλάμη του χεριού σου, είναι αναπόφευκτο ότι θα ξεκινήσει να πετυχαίνει το πράγμα, ό,τι και να αποφασίσεις να κάνεις. Οπότε το να πεις ότι κάτι λειτουργεί, για μένα είναι πολύ επιφανειακό. Τώρα, οι άνθρωποι που λένε ότι το email marketing λειτουργεί, ή ότι το cold calling λειτουργεί, ή ότι το whatever, οποιαδήποτε υπηρεσία λειτουργεί. Θεωρώ ότι δεν το κάνουμε στο βαθμό που χρειάζεται για να δει τα αποτελέσματα που περίμενε να δει. Οπότε η ερώτηση θα μένει, και τώρα είναι επίθεση προς τη Στέλλα για κανέναν λόγο. Με τη Στέλλα δεν είμαστε ακριβώς στην ίδια σελίδα, αλλά με το ίδιο πράγμα. Οπότε η ερώτηση δεν είναι αν μπορείς να το κάνεις ή αν θα πετύχει. Η ερώτηση είναι πόσες φορές πρέπει να το κάνουμε για να ξεκινήσει να φέρνει τα αποτελέσματα που προσδοκούμε μέσα από την διαδικασία. Οπότε πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι να ξεκινήσω διαφημίσεις και επειδή έτρεξα τον πρώτο μήνα διαφημίσεις ή έβαλα 700 ευρώ, 800 ευρώ στη διαφημίση και έκλεισα πελάτες, οι διαφημίσεις δεν δουλεύουν. No. Απλά όχι. Συμφωνώ μαζί σου και τούτο που να ήθελα να πω έτσι για να το στηρίξω είναι ότι δεν πρέπει να ρωτούμε τον εαυτό μας γιατί δεν δουλεύει, αλλά πώς να το κάνω να δουλέψει. Και είναι το shift που έκανα με τον εαυτό μου και άλλαξα τη ζωή μου 360 μοίρες. Πώς να το κάνω να δουλεύει, πώς μπορώ. Δηλαδή θα μπορούσε να είμαι ακόμα στο διαιτολογικό μου γραφείο και να κάνω ό,τι έκανα επειδή θα νιώθω ότι είμαι αρκετά μεγάλη για να αλλάξω καριέρα.
Σωστά, ακριβώς τούτο. Και νομίζω, ξέρεις, είδα έναν πολύ ενδιαφέρον quote που το Chris Williamson, ο οποίος είναι podcaster και θαυμάζω πάρα πολλά, παρακολουθώ τη σελίδα του, λέει ότι το 90% του ανταγωνισμού που θεωρείς ότι είναι ανταγωνιστές σου θα κερδίσουν ποτέ ούτε την πρώτη δεκάδα στη θέση των ανταγωνιστών, γιατί για που ξεκινούν τα δύσκολα σταματούν οι περισσότεροι. Και αν κυριολεκτικά θέλεις να κερδίσεις το 90% του ανταγωνισμού, απλά χρειάζεται να συνεχίσεις να προσπαθείς. Και βρίσκω το πολύ ενδιαφέρον, γιατί πολλοί freelancers και πολλοί άνθρωποι που να δουν το επεισόδιο να πούν ναι, εντάξει, κότσο, είσαι στα λεφτά του παπά σου, ναι, Στέλλα, είσαι στο γραφείο του παπά σου, ναι, εντάξει, είχατε τόσες ευκαιρίες. Και κυριολεκτικά είναι έτσι. Γιατί αν δεν καταφέρεις, καταρχάς για να μπορείς να στηρίξεις κάτι και να συνεχίσεις να το στηρίζεις, κατά την άποψή μου θεωρώ ότι χρειάζεται να βρίσκεις συνέχεια λύσεις σε προβλήματα που δεν ξέρεις καν ότι υπάρχουν ακόμα. Το είναι το πιο τρομακτικό. Ότι δεν ξέρουμε καν τι προβλήματα να αντιμετωπίσουμε σε 6 μήνες. Όσο μεγαλώνεις, έρχονται νέα προβλήματα που είσαι κάπως holy fuck. Δεν είχα ιδέα ότι δεν έχω πρόβλημα με ο φόρον τώρα. Ενώ, περίμενα να βγάλω, ξέρω εγώ, 3-4 χιλιάδες, ξαφνικά πρέπει να βρω τρόπο να κάνω τη φορολογία μου. Και είσαι κάπως, it's a new problem. Ενώ πρέπει να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι με το να συνεχίσεις να προσπαθείς και να γίνεσαι καλύτερος είτε σαν marketer είτε σαν λογιστής ή οποιαδήποτε υπηρεσία προσφέρεις έξω, είναι κυριολεκτικά ο μόνος δρόμος, τουλάχιστον όπως θα αντιμετωπίζω εγώ, και να μας πει και η Στέλλα τη δική της άποψη, είναι κυριολεκτικά ο μόνος δρόμος για να μπορείς να κερδίσεις συνέχεια βήματα, χρόνων. Γιατί το χρειάζεσαι πρακτικά όταν δεν έχεις ούτε λεφτά ούτε άτομα στη διάθεσή σου να δουλέψουν για σένα. Στέλλα, τι νομίζεις? Εντάξει, εγώ συμφωνώ με τούτα που λέεις. Πραγματικά. Έτσι ξεκίνησα εγώ και θεωρώ ότι πρέπει να είσαι λίγο αφελής για να πετύχεις. Πρέπει πραγματικά να σκέφτεσαι «ΟΚ, εγώ να τα καταφέρω». Να μην σκέφτεσαι το επόμενο βήμα, πάντα. Να βλέπεις την ημέρα. Take notes, guys. Κάθε φορά, δεν ξέρεις, σαν επιχειρηματίας, σαν επαγγελματίας, τι σου ξημερώνει. Πάντα απλά η δουλειά σου σαν επιχειρηματίας είναι να λύνεις προβλήματα. Γιατί ξέρεις τι, πιστεύω ότι αν ερχόταν κάποιος και λες σου που θα βρίσκεσαι σε 6 μήνες, ενώ τα προβλήματα μπορεί να αντιμετωπίσεις σε 6 μήνες, και λες σου τα πριν να έρθουν καν, θα ήταν τόσο αποθαρρυντικό. Που θα λες ρε φίλε, ξέρω εγώ, δεν έχει νόημα. Ενώ δεν θέλω να προσπαθήσω, δεν έχει λόγο να μπω σε έτσι προβλήματα. Ενώ η διαφορά του να τα αντιμετωπίζεις τα προβλήματα σε 6 μήνες επειδή συνέχισες να αναπτύσσεσαι εσύ χωρίς να ξέρεις καν τούτο που λέει εσύ, ότι είσαι αφελής, ότι δεν έχω ιδέα τι να γίνει, είναι ο μόνος τρόπος πιστεύω που αντιμετωπίζεις προβλήματα. Και ένα απλό πρακτικό παράδειγμα για όσους έχουν δουλειές δικές τους. Σκεφτείτε την εικόνα. Έρχεται καλοκαίρι, μπαίνει Ιούνις. Πολλοί κόσμος σκέφτεται καλοκαίρι και χαίρεται, επειδή δεν συνειδητοποιούν τι γίνεται το καλοκαίρι που πίσω στα παρασκήνια. Μπαίνει ο Ιούνις, τέλεια, κάνεις πωλήσεις, μια χαρά, top. Κάνεις τα πιο πολλά λεφτά που έκανες όλο τον χρόνο. Έρχεται Ιούλης, τρίμηνο, ΦΠΑ, αμοιβές, προσωπικών, ενίκεια, μπαμ, φεύγει η πρώτη παρτίδα. Αύγουστος, κενά ούλα, πεθανίσκουν ούλα. Ο κόσμος πάει διακοπές να ασχολείται ό,τι υπηρεσία για να είναι, εκτός αν είναι στον αυτόματο πιλότο του την υπηρεσία, που συνήθως είναι υπηρεσίες software ή κάτι πολλά αυτοματοποιημένες σε υπηρεσίες που χρειάζεται ανθρώπινο δυναμικό μέσα, ή τουλάχιστον στο βαθμό που το χρησιμοποιούμε εμείς. Και ξαφνικά αναπολύτει ησυχία. Όμως έρχεται ξανά ο ίδιος λογαριασμός που ήρθε τον Ιούνιο και τον Ιούλη. Οπότε ξαφνικά που ένιωσες τον Ιούνιο ότι ήσουν on top of stuff, ξαφνικά είσαι on bottom of stuff. Και περιμένεις να φύγει ο Αύγουστος, ένας βασανιστικός μήνας, για να έρθει ο Σεπτέμβρης να ξαναγεμίσουν οι αποθήκες σου. Γιατί αδειάσαν οι αποθήκες, και οι αποθήκες μιλώ για πόρους, για οικονομικούς πόρους. Και έρχομαι και ρωτώ, ναι, οκ, θέλεις να κάνεις τόσα χρήματα στην εταιρεία σου. Ναι, οκ, έβαλες τους οικονομικούς στόχους. Τι διατίθεσαι να περάσεις το επόμενο τρίμηνο ή το εξάμηνο μέχρι να φτάσεις τσαμέ? Πόσα χρήματα διατίθεσαι να χάσεις σε λάθη, αχρίαστα λάθη που δεν θα μπορείς να ξέρεις, εκτός αν πληρώνεις κάποιον να σου τα πει, για να φτάσεις στο σημείο να κάνεις 15-20 χιλιάδες ή 30 χιλιάδες ή 40 χιλιάδες, που θεωρώ ότι εκείνο είναι το range που έχουμε στην Κύπρο, ενώ που όλοι παλεύουν να βρίσκονται μέσα. Μεταξύ μισό εκατομμυρίου και 1 εκατομμυρίου το χρόνο σε τζίρον. Τι διατίθεσαι να κάνεις? Στέλλα? Συμφωνώ ότι είναι ένα roller coaster, πραγματικά. Γι' αυτό πρέπει να κάνουμε τα κουμάντα μας κάθε μήνα. Γι' αυτό με πληρώνω λίγο, όπως είπα πριν. Γιατί πρέπει να σκεφτούμαστε μόνο θετικά ότι ο Ιούνις έπιασα πολλά λεφτά, είναι ευκαιρία, ξέρω εγώ, να επενδύσω στην επιχείρηση μου μόνο ή να αγοράσω, ξέρω εγώ, έναν εισιτήριο, να πάω διακοπές ή οτιδήποτε. Πρέπει να σκεφτούμαστε και λίγο μακροπρόθεσμα στο θέμα των οικονομικών. Δηλαδή, λέμε για τους μισθούς, κάποιοι να με μισήσουν εντωμεταξύ, λέμε για τους μισθούς ότι δεν υπάρχουν μισθοί κλπ. Αλλά στο τέλος της ημέρας πρέπει να δούμε και μια επιχείρηση
πώς μπορεί να τα βγάλει πέρα. Γιατί αν δουλεύεις σε μια εταιρεία και πιάνεις 1.500-2.000 ευρώ και η εταιρεία βγάλει, ξέρω εγώ, 10.000 ευρώ το μήνα, αν είσαστε, ξέρω εγώ, 3-4 υπαλλήλοι, σε κάποια φάση δεν θα υπάρχει εταιρεία. Οπότε να τρέχεις να ψάχνεις κάπου αλλού. Σωστά. Και νομίζω ότι χρειάζεται και ένα περιθώριο για στραβοπατήματα. Γιατί ξέρεις τι ρε, και νιώσα πολλές φορές την απογοήτευση. Ελπίζω να με δει το επεισόδιο κάποιος που τα άτομα που με έκαναν να νιώσουν έτσι, γιατί να καταλάβουν αμέσως ποιο είναι. Και δεν θα το πω καθόλου κακοβόλα ούτε προσβλητικά. Όταν ξεκινήσα το ταξίδι, ένιωθα ότι μερικοί άνθρωποι και άνθρωποι που με αγαπούσαν και έκαναν το για να με προστατεύσουν, περιμέναν να δουν το στραβοπάτημα για να μου πούν το είπα σου το, μην το κάνεις. Και είμαι κάπως, guys, fuck this shit. Ενώ γράφουμε για έναν πράγμα, μπαίνω σε έναν κόσμο που κυριολεκτικά έχει ρίσκο και αμοιβή, κυριολεκτικά εντός ορισμός του business. Είναι λογικό ότι να έχω στραβοπατήματα, είναι λογικό ότι να κάνω λάθος αποφάσεις. Δηλαδή, για να πάει να πιάσεις τον καφέ σου, ο μπαρίστας και κάνει λάθος στον καφέ σου. Βάζεις τον καφέ μέσα στο τούτον και κάνεις το λάθος, ρε φίλε, ξέρω εγώ. Και θα κάνεις εσύ που διαχειρίζεσαι άτομα, χρήματα, εξοπλισμών, ανθρώπους μέσα στην εξίσωση. Και είμαι κάπως, γιατί είναι κακό να προνοεί και για στραβοπατήματα. Γιατί χρειάζεται να τιμωρούμε σε εισαγωγικά ψυχολογικά τους ανθρώπους που πάνε να δοκιμάσουν κάτι και να στραβοπατήσουν. Ναι, να χάσεις 1.000 ευρώ. Ναι, να χάσεις και 2.000 ευρώ. Ναι, να κάνεις λάθος πρόσληψη. Ναι, να χτεθείς. Ναι, να κάνεις πράγματα που δεν ήθελες να κάνεις. Και it's okay. It's okay. Ενώ μπορώ να διανοηθώ έναν κόσμο που ξεκινάς να κάνεις κάτι, θέλεις να γίνεις top και να κάνεις λάθη. Ενώ πέντε μου και εμένα μπορεί ο κόσμος να γραφτώ και εγώ σε τον κόσμο. Ναι. Απλά. Για μένα, τα λάθη, εκείνο που σε κάνουν, εκείνο που είσαι. Αν δεν κάνεις λάθη, δεν μπορείς να εξελιχθείς. Αν ήταν όλα τέλεια και όλα ρόδινα, θα κάνουμε τίποτε. Ήταν να καθούμασταν στον καναπέ μας, να απολαμβάνουμε τη ζωούλα μας, δεν θα προσπαθούσαμε να κάνουμε τίποτε. Χωρίς να συμβαίνουν λάθη, χωρίς να συμβαίνουν έτσι, να κάνουμε ρίσκα στη ζωή μας, είναι μια ζωή flat για μένα. Εν πετυχαίνουμε κάτι, εν πάμε κάπου, εν έχει νοστιμάδα η ζωή χωρίς έτσι αρέσκει μου το διέκφραση, είναι νοστιμάδα. Αφού πρέπει να έχει. Αρέσκει μου. Και να θέλω να πω έτσι λίγο πάνω στο άλλο θέμα που λέμε, ότι όταν ξεκίνησα εγώ τα social media και σταμάτησα τη διαιτολογία, είχε ανθρώπους που εντρέπονταν και λέγαν ότι είμαι διαιτολόγος ακόμα. Δικούς σου ανθρώπους εννοείς. Εντρέπονταν να πούν ότι ξεκίνησες ότι άλλαξα, ότι είμαι απότυχα. Crazy. Αλλά τώρα είναι πολλά χαρούμενοι για μένα ότι τα κατάφερα σε εισαγωγικά. Εντάξει, για μένα δεν μπορείς να πεις κατάφερα τα. Αν πεις κατάφερα τα, τέλειωσε. Πάντα υπάρχει και κάτι άλλο, ένας καινούριος στόχος. Έναν καινούριο πράγμα που χρειάζεται να εξελίξεις. Μπράβο. Ποτέ δεν λες τέλειωσα τα με είμαι, γιατί το τέλειωσα σημαίνει ότι έφτασα στην τελειότητα. Για ανθρώπους που freelancers τώρα, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι περισσότεροι άνθρωποι που να δουν το βίντεο να πούν «Α, τι θέλω εγώ στην να σου κάνω βίντεο που το στείλω live». Ήθελα να πω ότι υπάρχει ένα στάδιο στο οποίο συνειδητοποιάς ότι δεν μπορώ να τα κάνω όλα μόνος μου. Μπορεί κάποιος που μας βλέπει για πρώτη φορά να κάπως «Πάρε τα μας, να τα κάνω για πάντα μόνος μου, θέλω να κάνω οτιδήποτε που να με βάλει σε ρίσκο και να πληρώνω όλους τους ανθρώπους». Έχει κάποιους άλλους όμως που μπορούν να το δουν το πράγμα που λέω. Ότι σε κάποια φάση ο χρόνος λήφκει, η ενέργεια λήφκει και χρειάζεται σιγά σιγά να αξίζει να θέτεις δουλειές σε άλλους. Πότε είναι η κατάλληλη στιγμή που συνειδητοποιήσεις εσύ, σαν Στέλλα, ότι ήταν στιγμή να δώσω τη δουλειά μου σε κάποιον άλλον και με ποια κριτήρια το έκαμες? Όταν ξεκίνησα ως freelancer, ένιωθα ότι ήθελα να έχω μια ήρεμη ζωή, να έχω 4-5 πελάτες, όλα καλά, χαλαρά, θα ξυπνώ ό,τι ώρα θέλω, θα κάνω ό,τι θέλω, balance κλπ. Ώσπου ξεκίνησαν να αυξάνονται οι πελάτες μου. Ή ξεκίνησα, ας πούμε, να νιώθω κάποια αβεβαιότητα, ότι ίσως κάποιος πελάτης να φύγει, άρα πρέπει να πιάσω ακόμα έναν πελάτη για να τα μπαλανσάρω. Έτσι σιγά σιγά ένιωσα ότι φεύγει που το χέρι μου. Δεν μπορώ να τα κάνω όλα μόνη μου, δεν μπορώ να πιάνω όλο το ρίσκο μόνη μου. Θέλω άτομο δίπλα μου να νιώθω ότι θα με βοηθήσει σε κάποια επίλυση κάποιου προβλήματος που μπορεί να έρθει. Και για μένα ήμουν σε δίλημμα. Ή θα φέρω έναν άτομο που θα κάνει ό,τι κάνω, ή θα φέρω έναν άτομο που θα με συμπληρώνει. Δεν έχει σωστό και λάθος. Είναι ό,τι θεωρείς εσύ ότι χρειάζεσαι εκείνη τη στιγμή. Έτσι, εγώ αποφάσισα να φέρω έναν άτομο που θα κάνει τα πράγματα που θα αρκούμε να κάνω. Τα πράγματα που μου τρώνε πιο πολύ χρόνο.
Και ήταν η πρώτη μου πρόσληψη και η πιο καλή μου πρόσληψη μέχρι στιγμή, στο διαμαντάκι μου. Να της βάλω να το δει το επεισόδιο Ναι, και στο ελπίζω να χαρεί το διαμαντάκι μου. Που ήρθε μέσα δεν ήταν τέλεια. Εγώ έπιασα τη για εκείνο που μου έδειξε ό,τι μπορεί να κάνει για το potential. Ούτε για τα πτυχία την έπιασα, ούτε τα βλέπω καν. Βλέπω το αποτέλεσμα. Παίρνω τους πάντα από tasks, από πολλά interviews, από πολλά ασκήσεις που πρέπει να κάνουν, για να δω και το χαρακτήρα και το τι μπορούν να πετύχουν, τις γνώσεις τους τέλος πάντων, και για το αν κολλούν με την ομάδα, να σκεφτούμαστε με τον ίδιο τρόπο. Μέχρι στιγμής είχα και καλές προσλήψεις και έτσι λίγο πιο λαθασμένες προσλήψεις, αλλά μαθαίνουμε. Δεν μπορούμε να ταιριάζουμε όλοι με όλους. Λογικό. Και μέσα στην τα λάθη που λέμε πριν ότι χρειάζεται να υποστεί και το κόστος, ότι it's part of learning. Ακριβώς. Και ήταν η πιο μεγάλη σου ανησυχία όταν μπήκες στη διαδικασία να πιάσεις άτομα? Ότι να φύγει από το χέρι μου, ότι θα έχω τον έλεγχο. Γιατί είμαι άνθρωπος που θέλω να έχω τον έλεγχο σε όλα πάντα. Επίστευες ότι δεν θα μπορεί να κάνει τόσο καλή δουλειά να σου κάνεις εσύ? Ακριβώς. Μισούσε με, είμαι σίγουρη στην αρχή, γιατί χρονομετρούσα τη. Χρονομετρούσα τη, έλεγα της. Έχεις 20 λεπτά να κάνεις το task, πάμε. Και έβλεπα την πέκα πώς. Και μετά είπα μου μια ημέρα, Στέλλα, θέλω να είμαστε ειλικρινείς. Όταν με χρονομετράς, νιώθω ότι κάνω λάθη και δεν νιώθω καλά με τον εαυτό μου. Και είπα της, ωραία, χαίρομαι που νιώθεις άνετα να μου το πεις. Ευχαριστώ που μου το είπες. Και όπως μαθαίνεις εσύ τώρα τα social media, μαθαίνω και εγώ να είμαι υπεύθυνη μιας ομάδας. Οπότε μαθαίνουμε μαζί και όντως είμαστε μαζί τώρα 6 μήνες και είναι η σχέση μας, θεωρώ, μέσα στην ειλικρίνεια και χτίζεται και να της πω, ξέρεις, έκαμες το τάδε λάθος, να μου πει έκαμες εσύ το τάδε λάθος και μαζί μαθαίνουμε εκείνη να είναι social media manager και εγώ να είμαι υπεύθυνη μιας ομάδας. Και ήρθαν και άλλα άτομα μέσα στην ομάδα που κάποια άτομα μας έκαναν καλό, κάποια άτομα μας δυσκολέψαν, αλλά βρίσκουμε το. Αν μου επιτρέπεις μια μικρή τοποθέτηση που ήθελα να κάνω σε τον που είπες, είναι ότι θεωρώ ότι υπάρχουν δύο δεξιότητες που χρειάζεται να χτίσει ένας freelancer, άσχετα με το τι δουλειά κάνει. Πρώτον είναι το κομμάτι της επικοινωνίας, που δεν ξέρω καν πολλοί κόσμος πώς αντιλαμβάνεται το κομμάτι της επικοινωνίας. Και η επικοινωνία των καθέναν δεν έχει λάθος και σωστό, είναι μια γραμμή που τραβάω ήδη για τον εαυτόν του. Και το δεύτερο είναι η δεξιότητα του να μπορείς να απελευθερώνεις έλεγχο που είναι δικά σου και να τα διάσεις σε άλλους ανθρώπους να τα λαμβάνουν με όλα τα κόστη. Χρειάζεται να αποδεχτείς ότι να γίνουν και λάθη στη διαδικασία, χρειάζεται να αποδεχτείς ότι χρειάζεται να εκπαιδεύσεις άλλους ανθρώπους, χρειάζεται να νιώσεις άνετα ότι θα μείνουν μαζί σου για πάντα, ότι να μάθουν πράγματα που σε έναν και μπορεί να αποχωρήσουν από την ομάδα. Μπορεί να κάνουν και το ίδιο που κάνεις εσύ, by the way, και it's okay. Και μέσα σε την εξίσωση, αφού προχωρούμε στο κομμάτι του τον, ήθελα να μου πεις έναν που μιλάς με freelancers, έχεις και καλές σχέσεις κιόλας μαζί με ακαδημίες που προσφέρουν εκπαιδευτικά προγράμματα. Ήθελα να μου πεις έναν από τα πιο συχνά πράγματα που βλέπεις σε freelancers, τα οποία εν τους επιτρέπουν να δουν λίγο πιο καθαρά τα πράγματα, αν καταλαβαίνεις τι εννοώ, από ό,τι είναι, και ότι θα συμβούλευες κάποιον μέσα σε τούτη την τη διαδικασία για να ξεκινήσει να πιάνει λίγο δουλειά, να πιάνει τα πάνω του, να ανεβεί η αυτοπεποίθησή του. Τούτο που βλέπω έτσι ως πιο συχνό λάθος είναι ότι νιώθουν ότι θέλουν και μπορούν να τους εξυπηρετήσουν όλους. Δεν είναι καθόλου στοχευμένοι. Βλέπω διαφημίσεις τύπου social media management, αύξησε τις πωλήσεις σου. Κάτι πάρα πολλά γενικό. Όταν προσπαθείς να μιλήσεις σε όλους, ουσιαστικά δεν μιλάς σε κανέναν. Έναν ακόμα λάθος που βλέπω ότι κάνουν, στη συνέχεια όταν πιάνουν πελάτες, είναι ότι δίνουν πάρα πολύ χρόνο, δεν έχουν όριο στο πότε θα επικοινωνούν και πώς. Και θεωρώ ότι ο χρόνος, η ώρα μας, είναι το πιο πολύτιμο αγαθό. Εγώ τούτο που λέω σε όλους είναι ότι πρέπει να είσαι τσιγκούνης με το χρόνο σου. Πρέπει να είσαι τσιγκούνης με το χρόνο σου, όχι με τα λεφτά σου. Καλύτερα να δώσεις λεφτά για να γλιτώσεις χρόνο, παρά να γλιτώσεις λεφτά και να χάσεις χρόνο. Δηλαδή, ο χρόνος δεν επιστρέφει πίσω. Αλλά τα λεφτά, αύριο μεθαύριο, μπορείς να ξαναπιάσεις λεφτά. Με την προπόθεση ότι έχεις τη δεξιά να πουλάς και να κάνεις χρήματα. Ναι. Ακριβώς. Τα λεφτά πάνε και έρχονται. Ο χρόνος όμως μόνο πάει.
Και πρέπει να είμαστε τσιγκούνιδες με τον χρόνο μας, να ξέρουμε πού το σκορπίζουμε, πού τον χαρίζουμε τέλος πάντων. Δεν μπορούμε να τα πετύχουμε όλα ταυτόχρονα, να έχουμε καλή επικοινωνία με πελάτες και ταυτόχρονα να έχουμε και καλή επικοινωνία με την οικογένεια μας και ταυτόχρονα να έχουμε την τέλεια υπηρεσία. Χρειάζεται κάτι να αφήσεις πίσω. Χρειάζεται κάτι να αφήσεις πίσω, δεν μπορείς να τα κάνεις όλα, γιατί έχουμε 24 ώρες την ημέρα όλοι. Και κάτι χρειάζεται να θυσιάσεις για κάτι να χρειάζεσαι να θυσιάσεις για να κερδίσεις κάτι άλλο. Θεωρείς ότι είναι μέσα σε σεζόν το πράγμα? Θεωρείς ότι υπάρχουν σεζόν που δουλεύεις πιο σκληρά και σεζόν που χαλαρώνεις? Όχι. Θεωρώ ότι αν έχεις ένα στόχο, είσαι focus σε εκείνον τον στόχο και δεν βλέπεις ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Τουλάχιστον εγώ έτσι το βλέπω. Σε κάθε μου στόχο είμαι focus. Τέλειωσε. Ένα στόχο στη φορά. Και λέω σου ότι παλιά δεν μπορούσα να σκεφτώ πώς σκεφτούμε τώρα. Να δω τα πράγματα πώς τα βλέπω τώρα. Δεν συγκεντρώνομαι καθόλου σαν άνθρωπος. Γιατί έχω δέπη. Έχω διάγνωση δέπη, οπότε δεν συγκεντρώνομαι καθόλου. Και το να είμαι hyper-focus πάλι είναι σύμπτωμα του δέπη. Πάντως βλέπω σε πολλά sharp στο podcast μέχρι στιγμής. Συγκεντρωμένη θέλω να πω, ενώ όχι απότομη, συγκεντρωμένη όσον αφορά το που ακολουθείς τη συνοχή. Και δεν έχω ιδέα πώς πέρασαν μετά, ενώ ήμουν τόσο κουρασμένος πριν να ξεκινήσω το podcast, αλλά μόλις κάτσαμε και ξεκινήσαμε να βάλαμε λίγο τον brief κάτω, ήμουν κάπως εντάξει. Πάμε για ώρες τώρα. Ναι, η αλήθεια. Στέλλα, θεωρώ ότι ένας freelancer, η νούμερο ένα δεξιότητα που χρειάζεται να αποκτήσει ένας freelancer για να μπορέσει να αναπτύσσεται συνέχεια και να εξελίσσεται είναι η δυνατότητα να μπορείς να επικοινωνήσεις ξεκάθαρα το ποιο πρόβλημα λύνεις, όπως είπες και εσύ πριν, αλλά να μπορείς να το κάνεις. Ξέρεις, όταν λέω ξεκάθαρα εννοώ να έρθω να σου πω σήμερα, αν μου δώσεις 750 ευρώ, μπορώ να σε βοηθήσω να βάλεις 5 καινούριους ανθρώπους μέσα στο ημερολόγιο σου, στον Google Calendar, και μέσα από τους 5 ανθρώπους να σου δώσω τη δομή για το πώς μπορείς να τους κλείσεις και να σου δώσουν χρήματα οι άνθρωποι. Τούτο είναι μια ολοκληρωμένη, είναι ξεκάθαρη διατύπωση το τι είναι να κάνεις, χωρίς υπονοούμενα. Και λένε το κάποτε ο Σπύρος μας, το κομμάτι, είναι ότι όχι στις έξυπνες διαφημίσεις, κάνουμε τις ξεκάθαρες. Ναι, περιμένουμε μια τέλεια ανατάκα, σκεφτόμαστε ώρες. Ναι, τούτο ρε φίλε, ξέρω εγώ. Και είμαι κάπως, τώρα καταλαβαίνω γιατί φωνάζει ο Σπύρος, ενώ ότι είναι πιο ξεκάθαρο το τι εννοούσε να είσαι ξεκάθαρος. Και το άλλο το κομμάτι είναι το πόσο οργανωμένες είναι οι διαδικασίες σου μέσα στην εξυπηρέτηση. Δηλαδή, είπες πριν ότι πρέπει να είσαι προσεκτικός με τον χρόνο σου. Ναι, να είσαι προσεκτικός με τον χρόνο σου. Αλλά πώς μπορεί ένας freelancer που αναλαμβάνει έναν πελάτη, πώς μπορεί να ξέρει ποιον είναι το όριο που τραβά? Δηλαδή, έπιασε με πελάτη η ώρα 10 τη νύχτα, αλλά λέει μου ότι ξέρω εγώ είναι σταματήσαν οι πωλήσεις. Ποιον είναι το όριο, ποια είναι η διαδικασία, με ποιον πρέπει να μιλήσει, πότε μιλά μαζί σου. Ωραία. Λοιπόν, αρχικά, επειδή εργάστηκα, όπως σου είπα, και σε άλλες εταιρείες, και σε γραφεία και σε καταστήματα, είδα ότι το 90% των εταιρειών δεν έχουν συστήματα. Καθόλου. Μπορεί να λέω και μικρό ποσοστό. Το 90% των εταιρειών στην Κύπρο δεν έχουν συστήματα. Δεν ξέρεις ξεκάθαρα γραμμένα ποιον να ψάξεις, γιατί να ψάξεις, πού να τον ψάξεις, ο καθένας τι κάνει, το ρόλο του, τις κινήσεις του. Εγώ έγραψα για τον καθένα και έχω τους τα πάνω στα γραφειάκια τους τι πρέπει να κάνουν. Έρχεσαι στο γραφείο, βλέπεις το email σου, ανοίγεις τον drive και ούτω καθεξής. Βήμα-βήμα το καθέναν. Όποτε λύνουμε κάποιο πρόβλημα, ξέρουμε να το γράψουμε κάτω. Βήμα-βήμα, σαν να το εξηγούμε σε ένα μωρό 10 χρονών. Έτσι πρέπει να κάνεις και ένας freelancer, ακόμα και αν είσαι μόνος σου, για να τα βλέπεις εσύ και να έχεις τα όρια σου γραμμένα κάτω. Εγώ επικοινωνώ με τους πελάτες μου 8 με 5, μετά τις 5 ξέχασέ το. Επικοινωνώ με email, επικοινωνώ με WhatsApp, με τηλέφωνο. Έχω το γραμμένο κάτω και τούτα είναι τα όρια μου. Και γράφω τους τρόπους επικοινωνίας, τους τρόπους τέλος πάντων, τη ροή της εργασίας που ακολουθώ και για τους πελάτες μου. Πρέπει να ξέρει, δεν φταίει ο πελάτης σου που σε πιάνει η ώρα 6. Φταίεις εσύ που δεν του είπες με πιάσεις η ώρα 6. Που δεν το διευκρίνησες. Στέλλα, crazy το πόσο γρήγορα πέρασε. Θέλω αλήθεια να κάνουμε δεύτερον επεισόδιο. Συμφωνώ σε τούτα που λέει, by the way, όσον αφορά τα συστήματα. Και αν ήταν να προσθέσω απλώς κάτι πολύ εύκολο πάνω σε τούτο που είπε η Στέλλα, είναι ότι χρειάζεται να επενδύσεις λίγο χρόνο μέσα στη δουλειά σου για να οργανώσεις τα πράγματα. Γιατί όταν είσαι freelancer είναι πολύ εύκολο να είσαι
βιδωμένος, ας το πούμε, μόνο πάνω στο delivery, να κάνω τα γραφικά, να κάνω τα edit, να κάνω τα κείμενα, και ξεχάνεις ότι ο πιο σημαντικός πελάτης είσαι εσύ. Ότι αν δεν πιάσεις τον χρόνο να στήσεις τη δουλειά που πίσω, να πεις ότι να αφιερώνω 2 ώρες τη μέρα ή 1 ώρα τη μέρα να γράφω λίγο τους όρους μου, τις προϋποθέσεις, πώς να δουλέψουμε, να κάνεις μια παρουσίαση, να γράψεις τη ισχύ, τα πακέτα. Να έχεις πάντα δουλειά, απλά ένα λίγο χαοτική δουλειά σου και θα σου επιτρέπει να σκέφτεσαι λίγο πιο μακροπρόθεσμα στο πώς να προσλάβω άτομα. Στέλλα, ήθελα εν κατακλείδη να σου κάνω μια τελευταία ερώτηση, την οποία θέλω να αναπτύξεις όσο μπορείς. Αν ήταν να επιστρέψεις σήμερα πίσω στο παρελθόν και ό,τι ετοίμασες σε περιεχόμενο ήταν να εξαφανιστεί από το ίντερνετ, ό,τι υπάρχει για τη Στέλλα δεν υπάρχει πλέον, και ήταν να δώσεις μια πολύτιμη συμβουλή στους ανθρώπους που ήταν να σε δουν σήμερα, σε freelancers, σε ανθρώπους που θαυμάζουν τη Στέλλα. Ποια θα ήταν η νούμερο 1 συμβουλή που θα ήθελες να κρατήσει κάποιος μετά από το βίντεο? Ναι. Τη συμβουλή που θα ήθελα να δώσω σε freelancers που ξεκινούν τώρα είναι να μην σκέφτονται πάρα πολλά, να δράσουν, να μην βλέπουν μόνο προβλήματα, να μην υπεραναλύουν. Έχουμε έναν τεράστιο πρόβλημα, μια επιδημία υπερανάλυσης. Απλώς πρέπει να είμαστε αυθεντικοί. Να βγούμε προς τα έξω. Right through life και να είσαι αυθεντικός δηλαδή. Ακριβώς. Να είμαστε αυθεντικοί, να μην σκεφτούμαστε 2-3 φορές πριν κάνουμε κάτι. Απλώς να είμαστε ο εαυτός μας. Just do it. Nice. Στέλλα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Νιώθω ότι το επεισόδιο να το απολαύσουν πραγματικά οι freelancers ή όποιος σκέφτεται να μπει στο freelancing. Το Instagram της Στέλλα στο επαγγελματικό είναι astrosocial _CY, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Τα δικά μας είναι CK Media Works και θα σας παρακαλέσω θερμά, αν ήβρετε έστω και μια πολύτιμη πληροφορία που να σας βοηθήσει να γίνετε έστω και να είστε καλύτεροι, like, share και subscribe. Ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας, αν έφτασες μέχρι το τέλος. Στέλλα, σε ευχαριστώ, it was a pleasure και λοιπόν να δούμε στο επόμενο. Ευχαριστώ.